Ένας πόλεμος δεν είναι μόνο μάχες. Είναι ανθρώπινες ιστορίες, χαμένα παιδιά, απαγορευμένοι έρωτες, ιστορίες δύναμης και διδαχής. Απόψε, ανήμερα της 28ης Οκτωβρίου, σας παρουσιάζουμε 3 ιστορίες που μας συγκίνησαν, που αν τις είχε ανακαλύψει σκηνοθέτης, ίσως θα τις είχε κάνει ταινία. Στον Άγιο Κήρυκο της Ικαρίας υπάρχει μια φιγούρα, μια ηλικιωμένη, πονεμένη γυναίκα. Το μαράκι, όπως την αποκαλούν. Ζει μόνη της, κυκλοφορεί συνήθως μόνη της. Όλοι στο νησί γνώριζαν για χρόνια τη τραγική ιστορία που την έχει σημαδέψει. Άλλοι την πίστευαν και άλλοι όχι. Είναι από αυτές τις ιστορίες που κάθε μικρός τόπος κρατά σαν ένα καλά κρυμμένο μυστικό, ακόμα και από την ίδια την οικογένεια. Στο σπίτι ακουγόταν η ιστορία της θείας μας της Μαρίας, η οποία ξέραμε ότι είχε ζήσει στην Αγγλία όταν ήταν μικρή, ήταν παντρεμένη εκεί, αλλά δεν μιλούσαν πάρα πολύ για το θέμα αυτό, σαν να ήθελαν όλοι να μην ασχολούνται, γιατί κάτι υπήρχε από μέσα που τους ενοχλούσε. Τα χρόνια περνούσαν, άλλοι ξέχασαν την ιστορία και το μυστικό της Μαρίας γινόταν όλο και πιο αχνό. Μετά από αυτό που της συνέβη, νοσηλεύτηκε σε διάφορα ιδρύματα για χρόνια. Ποτέ όμως η ίδια δεν ξέχασε και δεν σταμάτησε να περιμένει. Όταν το γέννησε το παιδί, ναι, τι της είπαν, ότι έζησε, ότι πέθανε? Της είπαν ότι πέθανε, αλλά εκείνη έκλαιγε, το ήθελε το παιδί. Λέει, εφόσον εγώ το θυμάμαι που έκλαιγε, που είχε καλά ματάκια. Όχι, λέει, πέθανε. Πέθανε, της είχαν πει ότι πέθανε. So I was taken away from my mother, and obviously since that day I've never seen her. Μου έλεγε, αχ μωρέ αδερφή μου, πότε να δω το παιδί μου, θέλω να το δω το παιδί μου, λέει, πριν κλείσω τα μάτια μου. Ικαρία, Μάιος του 1941. Οι Γερμανοί καταλαμβάνουν και αποβιβάζονται στο νησί του βορειοανατολικού Αιγαίου. Πολύ σύντομα παραδίδουν την εξουσία στους Ιταλούς. Στο φτωχό νησί, οι κάτοικοι θα βιώσουν σε λίγο τα τραγικά χρόνια της κατοχής. Περισσότεροι από τους μισούς θα πεθάνουν από το λοιμό και τις κακουχίες. Η Ικαρία θα έχει από τα πιο ψηλά ποσοστά λιμοκτονίας στην Ελλάδα κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Στο νησί εκείνη την περίοδο μεγαλώνει η νεαρή Μαρία Μπρατσί με την αδελφή της, τη μητέρα της και τον πατέρα της. Ζούνε πολύ φτωχικά, ασχολούμενοι με τα αγροτικά. Αμέσως μετά την κατοχή, το νησί βρίσκεται σε απόλυτη εξαθλίωση και πολλοί Ικαριώτες, για να καταφέρουν να επιζήσουν, φεύγουν πρόσφυγες. Η μάνα της Μαρίας αποφασίζει να πάρει τις 2 της κόρες και να φύγει για την Παλαιστίνη. Η μητέρα μου πήρε τα 2 της παιδιά στην κατοχή του 40 και έφυγε για Παλαιστίνη. Πώς και πηγαίναν τότε στη Παλαιστίνη? Με μια πολύ παλιά βάρκα. Ήτανε πολλά τα άτομα. Έμπαιναν νερά, ήτανε τρύπια. Ναι. Πήγανε στην Παλαιστίνη εκεί πέρα, καθίσανε 5 χρόνια. Και πήγαν στην Παλαιστίνη για καλύτερη ζωή? Για καλύτερη ζωή, γιατί εδώ δεν είχαν να φάνε, δεν είχαν τίποτα.
Στη Παλαιστίνη ζουν σε σκηνές και κάνουν διάφορες δουλειές για να επιζήσουν. Εκείνη την περίοδο η Παλαιστίνη τελεί ακόμα υπό βρετανική διοίκηση και στη χώρα βρίσκονται βρετανικά στρατεύματα. Ανάμεσα στα στρατεύματα αυτά είναι και ένας Βρετανός στρατιώτης, ο Πίτερ. Ο Πίτερ γνωρίζει τη νεαρή όμορφη Ικαριώτισσα και την ερωτεύεται. Η Μαρία τότε πρέπει να ήταν 13 χρονών, 14. Γνώρισε τον άντρα της, εκεί πέρα ήταν στρατιώτης. Και τα φτιάξαν, αλλά ήταν πολύ ερωτευμένος μαζί της, πάρα πολύ. Ήταν και πολύ ωραία κοπέλα, ήταν πάρα πολύ. Αμέσως μετά την κατοχή, η Μαρία μαζί με πολλούς Ικαριώτες γυρίζει στο νησί της, την πατρίδα της. Ο Άγγλος όμως στρατιώτης που την έχει ερωτευτεί, της στέλνει πρόσκληση να πάει στην Αγγλία να τον παντρευτεί. Η Μαρία, πάρα πολύ νέα ακόμα, παίρνει τη μεγάλη απόφαση να φύγει. Οι γονείς μου δεν την αφήνανε. Σου λέει, πού θα πας, ένα μικρό κορίτσι στα ξένα. Πού θα πας. Εκείνη θέλει να φύγει, να αποφύγει τα πρόβατα, να αποφύγει τις κατσίκες, όλα αυτά τα αγροτικά. Και έφυγε, έκανε το ταξίδι και έφυγε. Η νεαρή Ικαριώτισσα πηγαίνει στην Αγγλία, σε μια επαρχιακή πόλη, χωρίς να γνωρίζει τη γλώσσα, χωρίς να γνωρίσει κανέναν από την οικογένεια του Βρετανού. Την ημέρα που παντρεύεται, είναι μόνη της στην εκκλησία. Κανένας συγγενής από την Ικαρία δεν θα μπορέσει να πάει στην τελετή. Όσο βρίσκεται στην Αγγλία, γεννιέται στην Ικαρία και η αδελφή της η Άννα, η οποία θυμάται ακόμη τα δώρα που της έστελνε η μεγάλη της αδελφή. Και όσο ζούσε στην Αγγλία είχατε επαφή? Ναι, και γράμματα και δέματα μας έστελνε. Και τι έλεγε, έλεγε ότι περνούσε καλά? Στις αρχές περνούσε καλά, μετά δεν περνούσε καλά, μας έλεγε. Ότι ήταν πολύ αυστηρή πεθερά της, μέχρι που της έδινε και ξύλο. Είχαν ένα διόροφο σπίτι, απάνω μένανε οι γονείς και κάτω μέναν τα παιδιά. Ήθελε ο γιος τους να πάρει μία από την Αγγλία. Μετά από περίπου 7 χρόνια παραμονή στην Αγγλία, η Μαρία θα μείνει έγκυος από το Βρετανό. Τότε είναι που όλα θα αλλάξουν. Τότε είναι που ξεκινά το δράμα που θα τη συνοδεύσει σε όλη της τη ζωή μέχρι σήμερα. Η Μαρία είναι ήδη σε προχωρημένη εγκυμοσύνη όταν ο άντρας της και η οικογένειά του θα της δείξει το πιο σκληρό πρόσωπο. There was problems with the parents and they don't think they liked my mother. So they threw her out the house and kicked her out, and she had nowhere to go. And so she was homeless when she was 5 months pregnant with me. She was then found in the park and was said by the police to go to a special place for wayward women, and this is where she had me. And after she had me, I think she was a bit depressed about the situation, and they said that she couldn't look after me. She had some kind of depression. Η Μαρία μέσα στο ίδρυμα θα φέρει στη ζωή το μοναδικό παιδί της, το γιο της. Θα ακούσει το κλάμα του μωρού και θα προλάβει να το αντικρίσει ζωντανό. Μετά από λίγες μέρες όμως, και άγνωστα ακόμη σε τι κατάσταση βρισκόταν, της παίρνουν το παιδί και της λένε ότι πέθανε. Όταν το γέννησε το παιδί, Ναι. τι της είπαν, ότι έζησε, ότι πέθανε? Της είπαν ότι πέθανε.
Αλλά εκείνη έκλαιγε, το ήθελε το παιδί. Λέει, εφόσον εγώ το θυμάμαι που έκλαιγε, που είχε καλά ματάκια. Όχι, λέει, πέθανε. Πέθανε, της είχαν πει ότι πέθανε. When I was taken away from her in the early months, they told her that I was dead, which upset her even more. And I think this is where she got a lot of problems mentally. Μετά από αυτό, η οικογένεια του άντρα της θα ισχυριστεί ότι η Μαρία έχει τρελαθεί. Όχι μόνο της παίρνουν το παιδί, αλλά την κλείνουν σε ένα ψυχιατρικό ίδρυμα. Εκεί θα υποστεί τις θεραπείες εκείνης της εποχής. Εκεί στο ίδρυμα που την είχαν βάλει στην Αγγλία, Ναι. ξέρετε τι θεραπεία της κάνανε? Ηλεκτροσόκ της κάνανε. Και μας είχαν πει ότι τις είχαν κάψει μερικές στο κεφάλι, νεύρες του κεφαλιού της. Τις είχαν κάψει. Δεν γνωρίζουμε πόσο χρόνο έκατσε μόνη στο ψυχιατρικό ίδρυμα της Αγγλίας. Κάποια στιγμή η οικογένειά της θα την αναζητήσει μέσω Ερυθρού Σταυρού, θα την βρει και θα μπορέσει να τη φέρει πίσω στην Ελλάδα. Η νεαρή Μαρία δεν είναι πια το χαμογελαστό κορίτσι όταν γυρνά πίσω στο νησί του. Εσείς όταν την είδατε πάλι ήταν ένας άλλος άνθρωπος όταν την είδαν οι άνθρωποι που την ξέρανε? Ναι, πάρα πολύ. Διαφορετικός. Πολύ διαφορετικός. Στο μεταξύ, τότε που θέλαμε να τη φέρουμε μέσω Ερυθρού Σταυρού, είχαν πει του πατέρα μου, είχε και ένα παιδί, μπορούμε ας πούμε να σας το δώσουμε. Εφόσον ήταν διαθετημένο, πώς μπορούσανε. Ο πατέρας μου ήταν πολύ φτωχός, δεν δέχτηκε. Στο μεταξύ στην Αγγλία το μικρό αγόρι έχει επιζήσει και η οικογένεια του Βρετανού το δίνει μέσα από το ίδρυμα για υιοθεσία σε μια βρετανική οικογένεια. Άγνωστο για ποιο λόγο, του δίνουν το μικρό όνομα του πραγματικού του πατέρα και τον αποκαλούν Πίτερ. Ο πραγματικός του πατέρας δεν έχει καμία επαφή μαζί του. Ο Πίτερ, όπως μας λέει, θυμάται να λαμβάνει μόνο κάποια γράμματα από έναν μυστηριώδη κύριο. I used to get a Christmas card every year from my father. And I didn't know who Uncle Peter was until my parents told me, my adopted parents told me, it's your real father, and that I was adopted. And then I understood. But he never come to see me, not in the later years. Apparently when I was a little baby, he saw me in the hospital, but obviously I don't remember that one. Η Μαρία έχει γυρίσει άρρωστη στο νησί της και το παιδί της μεγαλώνει σε μια ξένη οικογένεια. Ο μικρός Πίτερ θα μάθει για πρώτη φορά από τους θετούς γονείς του σε νεαρή ηλικία ότι είναι υιοθετημένος και θα του δώσουν το πιστοποιητικό γεννήσεώς του που του αποκαλύπτει ότι η μάνα του είναι Ελληνίδα. Τότε ξεκινά και η δική του Οδύσσεια. I suppose it starts when I was age 10, and I was told by my adopted parents that I was indeed adopted, and that my real mother and father lived elsewhere. It upset me at the time, but over the years I got used to the fact that I lived with another family. And it's not until I got married to Linda that we started to question, my Greek mother. Because on the birth certificate, it said I had an English father and a Greek mother. Ο Πίτερ και η Λίντα έχουν μόνο ένα όνομα, Μαρία Μπρατσί, και κανένα άλλο στοιχείο για τη μητέρα του.
Κάποια στιγμή αποφασίζουν να πάνε στην Κρήτη. Αγοράζουν ένα σπίτι και έχοντας την Κρήτη ως βάση αρχίζουν την έρευνα. This was back in about 2001 and we had some friends, some Greek friends that went to the police station and tried to do some investigating of the name Bratsis, but there was no luck in Crete. When it all comes down, recycling trivialities. Τα χρόνια περνούν χωρίς κανένα αποτέλεσμα και κάποια στιγμή ο Πίτερ αποφασίζει να έρθει σε επαφή με τον πραγματικό του πατέρα. This was about 25-30 years ago to see him. And we saw him and we had a nice day with him. It was like meeting a stranger. Did you ask him some questions when they got married? Why did he leave your mother? Did Yes. you get the chance to talk to him? He just said she went crazy and then went back to Kos. Now, I don't know whether he was lying to me or he just made a mistake about a Greek island. But of course, this is why I went to Kos to try and look for my mother. When it all comes down, recycling trivialities. Εν τω μεταξύ, πίσω στην Ικαρία, η Μαρία ζει μην έχοντας ποτέ ξεχάσει το παιδί της. Γνωρίζω ότι όταν ο πατέρας μου πήγαινε στο λιμάνι που ήταν ναυτιλιακός πράκτορας και περιμέναμε το καράβι, πολλές φορές κατέβαινε και εκείνη και έβλεπε τον κόσμο που ερχόταν, προσδοκώντας από ό,τι μάθαινα να δει ίσως το παιδί της μπροστά της κάποια στιγμή. Ναι, όταν ήταν το καλοκαίρι που ερχόταν τουρίστες, πήγαινε στο λιμάνι, κοίταζε τους τουρίστες. Κάτι αίσθητο είχε μέσα της. Πιστεύοντας ότι μπορεί να έρθει Ναι, ο ναι, γιος ναι, της. ναι, ναι. Ο γιος της, ο Πίτερ, έχοντας τώρα ένα νέο στοιχείο από τον πατέρα του, ότι η μητέρα του μπορεί να βρίσκεται στην Κο, αποφασίζει πάλι με τη γυναίκα του να ταξιδέψει μέχρι τα Δωδεκάνησα αυτή τη φορά και να πάει στην Κο. So we went to Kos, we had a few days of holiday, and then we started to try and find out from the local town centres and the town halls whether this name Maria Bratsis had lived there. Μία μέρα ένας φίλος οπτικό του λέει ότι έχει μια ιδέα. Να πάει σε έναν τοπικό ραδιοφωνικό σταθμό που γνωρίζει και να πει την ιστορία του και ότι ψάχνει τη μητέρα του με το όνομα Μπρατσί. He said, go along there, he can interview you, and you can ask if anybody can find this woman. So this is what I did one day. I ended up on Greek radio in Kos, and he put a plea out for anybody that knew about the woman that went back to Kos without her son, the name Maria Bratsis. So we finished the interview, and he obviously translated everything in Greek. And we thought, well, if we hear something before we go back to England, that's great. If not, nothing ventured, nothing gained. Δεν έχει περάσει πολλή ώρα από τότε που ο Πίτερ έχει βγει από το ραδιοφωνικό σταθμό στικό όταν δέχεται ένα τηλεφώνημα. It took us about half an hour to get back to the hotel. We were just about to go into the swimming pool and we got a telephone call. And it was from Pavlos, who said, we found your mother. And it took about 1 hour to find her. Apparently, on the radio station that come into Ikaria, 2 people heard, and they telephoned the Kos radio station. He said, I know you're this person's mother. Και τελευταία πριν έρθει ο γιος της μου έλεγε «Αχ μωρέ αδερφή μου, πότε να δω το παιδί μου, θέλω να το δω το παιδί μου», λέει, πριν κλείσω τα μάτια μου. How did you feel when they told you their father? I couldn't believe it. I thought it was incredible. Within 1 hour, they found her. And they made investigations and they said she has a sister called Anna. Και με πήρανε μία μέρα τηλέφωνο και μου λέει «Σετά, δεν ξέρω εγώ τι». Ναι, λέω ίδια, με τι θέλετε. Λέει, η Μαρία λέει τι σας είναι, λέω αδελφή μου.
Λέει την αναζητάει, λέει, ο γιος της. Εγώ κουμπλαρίστηκα, δεν μπορούσα να μιλήσω. Ο Πίτερ, μόλις μαθαίνει ότι μπορεί να συναντήσει τη μητέρα του στην Ικαρία, ψάχνει να βρει το πιο σύντομο τρόπο να ταξιδέψει εκεί αμέσως. Πάλι ένας φίλος Τικό προσφέρεται να του παραχωρήσει ένα μικρό ιδιωτικό αεροπλάνο και με αυτό να πετάξουν στην Ικαρία για να δει για πρώτη φορά και να συνδεθεί με τη μάνα του. So I had to wait a day, and we got on this little plane, just me and Lynn, and we went to Ikaria, and this is where I first saw my mother after 56 years. Αμέσως η Μαρία με το που είδε τον Πίτερ, ενώ μπορούσε να τον μπέρδευε με τον πιλότο, γιατί δεν φορούσε στολή, ήταν και εκείνος ντυμένος με πολιτικά ρούχα, αμέσως έτρεξε κατά πάνω του και είπε αυτό είναι το παιδί μου. Εκεί να δεις τη μεγάλη συγκίνηση, πολύ μεγάλη συγκίνηση. Παιδί μου, λέει, με πρόλαβε ζωντανή, με πρόλαβε ζωντανή. Από τότε που την βρήκε, πριν από 6 χρόνια, ο Πίτερ έρχεται συχνά πια στην Ικαρία να τη συναντήσει και να μπορέσει να κερδίσει κάτι από τα χαμένα χρόνια. Since that day, which was a few years ago now, I've been trying to get out here all that I can to see her and to spend some time with her and get to know her. And they say I look like her, and I look like her father, so I must have a bit of Greek look in me. And I think that all the people of the island were so happy for her because they knew of the woman that come back to Ikaria without her son. Όλα αυτά τα χρόνια η Μαρία ζούσε πολύ φτωχικά, την βοηθούσαν συγγενείς αλλά και όλοι στον Άγιο Κήρυκο. Και τα οικονομικά της δεν ήταν ποτέ αρκετά καλά και τη βοηθούσε και η πρόνοια και η εκκλησία και ο κόσμος εδώ. Ακόμα και οι ομογενείς που γνώριζαν την ιστορία της έστελναν χρήματα από την Αμερική και τη βοηθούσαν. Μετά από τόσες δεκαετίες, όταν η Μαρία ξανασυνάντησε το γιο της, που είχε να δει από τις πρώτες μέρες της γέννας και μετά από τόσες δραματικές στιγμές, θυμήθηκε τα αγγλικά και μπορεί και συνομιλεί μαζί του. Αλλά και ο Πίτερ προσπαθεί να μάθει ελληνικά. How do you feel in Ikaria? Do you feel like it's your home, like it's your hometown? I feel it's my home when I'm here. The people are so lovely here. Strangers walk up to me and say, "Are you Maria's son?" I say, "Yes." They say, "Oh, congratulations. We are so happy for you and so happy for Maria." I'm very proud to have an Icarian mother and to be half Greek. So I'm very happy. Καταφέραμε να έχουμε μια μικρή συνομιλία με τη Μαρία Μπρατζή και όσο ήταν δυνατόν μας μίλησε για το τι πέρασε. Συνήθως δεν θέλει να μιλάει για αυτά. Πιστεύατε ότι μια μέρα θα το ξαναδείτε το παιδί σας? Πίστευα. Και όταν τον είδατε? Χάρηκα πολύ. Τράβηξα πολλά άσχημα πράγματα στην Αγγλία και στην Αθήνα. Ήρθα και μετά δεν είχα λεφτά, δεν είχα αυτό και είχα βαρεθεί πια. Είχα τρελαθεί. A sad story in the start, but a happy story at the end.
Τώρα τι θα μπορούσε κανείς να πει ή να πρωτοπεί με την Ελένη Γλίκατζη Ερβελέρ. Γεννημένη το 1926, κοντά 90 χρονών, είναι ίσως ο πιο ζωντανός άνθρωπος με τον οποίο μπορεί να συνομιλήσει κανείς σήμερα. Νομίζω ότι θα είναι η τελευταία συνέντευξη που κάνω, γιατί ό,τι να είναι, λέω πάντοτε την μαντινάδα που λέω, στα 90 περπατώ, στα 100 θα φτάσω και τότε μόνο θα σκεφτώ αν πρέπει να γεράσω. Μια γυναίκα με αξιοθαύμαστη πορεία και σταδιοδρομία, βυζαντινολόγος με τιμές, με βραβεία, πρόεδρος του κέντρου Πομπιντού στο Παρίσι, πρίτανης σε ολόκληρη τη Σορβόνη, στη Γαλλία. Άλλο Γάλλοι, άλλο Έλληνες. Έλεγα ότι αν ήμουνα εδώ, με τη γλώσσα που έχω, δεν θα ήμουνα ούτε βοηθός πανεπιστημίου. Ούτε. Στη Γαλλία, χάρη στη γλώσσα που έχω, έγινα πρίτανης όλων των πανεπιστημίων. Quand il me prend dans ses bras, qu'il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Το δελτίο της ταυτότητας της φιλοσοφικής φέρει ημερομηνία 7 Οκτωβρίου του 1945. Η Ερβελέρ έχει ζήσει όλη τη σύγχρονη ιστορία της Ελλάδας και βέβαια την κατοχή, αλλά δεν θα μπορούσαμε να περιοριστούμε σε αυτή μόνο την περίοδο. Αλλά στο τι μας έμαθε και το τι μπορεί να μας διδάξει για το σήμερα. Η ιστορία της ζωής της ξεκινά από εδώ, από τις προσφυγικές γειτονιές του Βύρωνα, όπου η οικογένεια Γλίκατζη έχει έρθει από τα μουδανιά της Μικράς Ασίας. Εδώ είμαστε στο Βύρωνα, που είναι η γειτονιά που μεγαλώσατε. Γεννήθηκα, μεγάλωσα, έκανα τις πρώτες μου σπουδές εδώ και όταν με ρωτήσατε ποιον θαυμάζω, πρέπει να πω ότι θαυμάζω πάνω απ' όλα τη μάνα μου και τον πατέρα μου. Κάτσανε σε ένα μικρό σπίτι με τα 6 παιδιά και εγώ θυμάμαι ότι ο μεγάλος είχε το παντελόνι το μεγάλο, μετά ο δεύτερος το έπαιρνε πιο μικρό, και έφτανε σε μένα ως φούστα. Λοιπόν, το ίδιο και τα μολύβια. Ο αδελφός μου ο μεγάλος είχε το μεγάλο μολύβι, μετά ο άλλος το έπαιρνε λίγο πιο μικρό και σε μένα έφτανε το σοδά. Όπου βλέπω μολύβι τώρα το κλέβω, προσέξτε. Λοιπόν, εδώ γεννήθηκα, εδώ μεγάλωσα και εδώ θα μείνω. Την περίοδο της κατοχής, πώς την περάσατε εδώ? Ακούστε, το μόνο που θυμάμαι και το θυμάμαι σαν καθημερινότητα είναι η πείνα. Αν υπήρχε κάτι πολύ πιο μεγάλο ακόμα από, από δραματική υφή και από τον πόλεμο, ήταν η πείνα της Αθήνας το χειμώνα του 41. Πήγαινα στο σχολείο, περνούσα πάνω από πτώματα ανθρώπων που είχαν πεθάνει από την πείνα. Και θυμάμαι ένα καρότσι του Δήμου που περνούσε και μάζευε τα πτώματα. Αυτή η εμπειρία με κάνει τώρα να μην θέλω να αφήσω ποτέ στο πιάτο μου κάτι που δεν έχω φάει. Και θυμάμαι ότι όταν ερχόταν η βοήθεια από τους Τούρκους με το κουρτουλούς, το κουρτουλούς έφερνε ρεβίθια. Και θυμάμαι ότι η μάνα μου μας πείραζε λέγοντας, παιδιά, φάτε τα τουρκικά ρεβίθια, έχουνε ως και κρέας. Ξέρετε τι είχανε? Μαμούνια.
Στη διάρκεια της κατοχής, η Ερβελέρ, όπως και πολλοί νέοι από τη γειτονιά όπου μεγάλωσε, θα δραστηριοποιηθεί στην αντιστασιακή οργάνωση ΕΠΟΝ. Διαδήλωση έξω από το σπίτι μου. Είχα να πάω να κοιμηθώ στο σπίτι μου από 15 χρόνια. Δεν πήγαινα και πήγαινα μονάχα όταν είχαμε διαδήλωση την επόμενη μέρα. Γιατί έλεγα της μάνας μου ότι δεν θέλω όταν θα με σκοτώσουν οι Γερμανοί, γιατί πια θερίζανε, όταν με σκοτώσουν να βρούνε ότι είμαι βρώμικη. Λοιπόν, πήγαινα και έκανα μπάνιο την προηγούμενη μέρα. Μόλις με βλέπανε να πηγαίνω να κάνω μπάνιο, ξέρανε ότι την επόμενη μέρα είχε μεγάλη διαδήλωση. Θυμάμαι, σε αυτήν εδώ ακριβώς στη γειτονιά, είχα παρέες. Λοιπόν, ερχόμουν το βράδυ και όταν κατέβαινα έβλεπα τον ουρανό. Λέω, μα διάβολε, θα είναι ο ίδιος ουρανός όταν θα είμαστε ελεύθεροι? Είναι ποτέ το ίδιο πράγμα? Δηλαδή, όλη μου η ζωή τότε ήταν γύρω από το πότε θα έχουμε να φάμε κάτι και από το πότε θα είμαστε ελεύθεροι. Ένα πρωινό ξεκινά από το σπίτι της στο Βύρωνα για να πάει περπατώντας στο πανεπιστήμιο για να δώσει εξετάσεις να πάρει το πτυχίο του σχολείου. Φεύγοντας από τη γειτονιά, είναι σχεδόν σίγουροι ότι θα την πιάσουν. Με πιάσανε και με πάνε στο γουδί και θυμάμαι, αρχίσανε εκεί με τα όπλα τους και αυτά. Μου λέει, ξέρεις, έχεις 2 όπλα? Λέω, έχω 2 όπλα. Πού? Μου λένε, έτοιμοι για να πω που θα είναι οι ελιασίτες. Λέω, μου λέει, πού? Στον κινηματογράφο τους. Το τι έχω δει στον κινηματογράφο από όπλα δεν λέγεται. Αλλά πρέπει να πω ότι εκείνος ο οποίος τους οδήγησε για να με πιάσουνε ήταν ένας ο οποίος λεγόταν ότι ήταν ελασίτης. Και μετά από λίγη ώρα λένε φύγε. Και με βάζουν σε ένα ταξί που ήταν, σε ένα αυτοκίνητο τέλος πάντων, ήταν αυτοί με όλα τους τα όπλα και αυτά και εγώ στη μέση. Πόσο τώρα, 18 χρονών. Λοιπόν, και με αφήνουνε ακριβώς στην οδό Φρίνης, στο Παγκράτη, κάτω. Οπότε λέω τώρα, αυτοί θα μου πυροβολήσουν από πίσω. Γιατί καθόντουσαν και βλέπανε που έφευγα. Εγώ πήγαινα προς το Βύρωνα. Και μόλις έφτασα, η Φρίνης τότε ήταν λίγο σαν λοφάκι. Τώρα έχει ένα σωρό σπίτια κτλ. Λοιπόν, όσο με βλέπαν από κάτω, πήγαινα όρθια και στιτή. Μόλις έφτασα από την άλλη μεριά, που δεν μπορούσαν πια να πυροβολήσουν γιατί ήταν το λοφάκι, έκανα μία τρεχάλα που δεν θα την ξεχάσω ποτέ. Μετά την κατοχή θα ζήσει τα τραγικά χρόνια του εμφυλίου. Ένιωσα για πρώτη φορά ότι ο εμφύλιος είναι έμφυτο πράγμα στους Έλληνες. Φτάνει να πει ο ένας ναι για να πει ο άλλος όχι, κατά κάποιο τρόπο. Μετά όμως τον πόλεμο και την κατοχή, η Ελλάδα θα ζήσει μια 20ετία πρωτοφανούς ανάκαμψης. Θα δεχτεί τη βοήθεια από το σχέδιο Μάρεσαλ, αλλά θα καταφέρει να προχωρήσει μόνη της. Τότε, υπήρχε η οικονομική βοήθεια, αλλά ήμασταν και αυτοί που λέγαμε είμαστε οι καλύτεροι της παρέας. Είμαστε οι καλύτεροι της παρέας. Αυτό ποιος το πιστεύει πια? Τότε γιατί το πιστεύαμε? Το πιστεύαμε ακριβώς γιατί ήμασταν οι πρώτοι που κάναμε αντίσταση εναντίον του άξονα, οι πρώτοι, οι οποίοι είχαμε τις νίκες εναντίον του άξονα. Ποιος νίκησε τον άξονα? Σκεφτείτε ότι όταν το 40
γινόταν ο πόλεμος της Αλβανίας, οι Γάλλοι είχαν γράψει ένα μεγάλο πανό απάνω στην Κιανή ακτή, Έλληνες, σταματήστε εδώ Γαλλία. Τώρα, τι όραμα χρειάζεται να υπάρχει για να πάρει πάλι μπροστά η χώρα? Να είσαι εσύ και να μην περιμένεις από τους άλλους τίποτα και να κάνεις τη δουλειά σου εκεί που είσαι. Αν ο καθένας το καταλάβει αυτό και πει κάποτε αδιαφορώ τι κάνουν οι ξένοι, εγώ τι κάνω εδώ σε αυτόν τον τόπο, πώς τον κάνω, με ποιον τον κάνω, γιατί το κάνω, δεν έχουμε ανάγκη κανέναν. Εγώ θεωρώ ότι αυτός ο τόπος, η Ελλάδα, είναι αγιοτόκος. Δηλαδή, όπως λέμε Θεοτόκος, ότι βγάζει αγίους. Δηλαδή, βγάζει ανθρώπους οι οποίοι, χωρίς να περιμένουν κάτι παραπάνω για τον εαυτό τους, κάνουν το καλύτερο. Λοιπόν, αυτή οπωσδήποτε ακόμη είναι πλειοψηφία. Δεν θα πεθάνει η Ελλάδα ποτέ, αλλά θα έχει ίσως κάποια εμπειρία πια βιωματική της θέσης της μέσα στον μεγάλο κόσμο. Δηλαδή, να μάθουμε ότι δεν είμαστε οι καλύτεροι της παρέας. Και εσάς από όλα αυτά τα χρόνια της εμπειρίας σας στην Ελλάδα, της ιστορικής εμπειρίας στην Ελλάδα, τα χρόνια σας στη Γαλλία και την επιτυχία που είχατε εκεί, τι είναι αυτό που σας έμαθε πιο πολύ η ζωή? Να μην νομίζεις αυτό που νομίζουν οι άλλοι για εσένα, να μην το πιστεύεις, να μην πιστεύεις ότι είσαι ό,τι δηλώσεις, έτσι στην Ελλάδα, αλλά να είσαι αυτό που είσαι εσύ και όχι αυτό που λένε οι άλλοι. Αυτό μου το έμαθε πολύ η ζωή. Δηλαδή, ό,τι και αν μου λένε, «Α, τι ωραία δουλειά που κάνατε», λέω, «Πού το ξέρεις?» Πού το ξέρεις? «Α, τι ανάγκη σας έχουμε». Ποια από όλες? Κανένας. Λοιπόν, αυτό που μου έμαθε η ζωή είναι, να το πω απλά βρε παιδί, να το πω απλά, ταπεινοφροσύνη. Σκαρβαλωμένη σε μία πλευρά του βράχου της Ακρόπολης βρίσκεται η γραφική συνοικία Αναφιώτικα, χτισμένη από εργάτες από την Ανάφη που ήρθαν εδώ στα παλιά τα χρόνια να δουλέψουν για την ενέγερση των ανακτόρων του Όθωνα. Σε αυτή τη γειτονιά, με τα μικρά σπίτια που θυμίζουν Κυκλάδες, έρχεται μέσα στην κατοχή η μητέρα της Μαρίζας Κοχ από τη Σαντορίνη. Η μητέρα σας πώς γνώρισε τον πατέρα σας? Εκείνη ήρθε στην Αθήνα, όπως έρχονταν όλες οι νησιωτοπούλες που είχαν συγγενείς, ήρθε εδώ, στα Αναφιώτικα. Το όνομά της? Μαργαρίτα. Μαργαρίτα. Η Μαργαρίτα με γαλανά μάτια και κατάμαυρα αφρολούκ μαλλιά. Σταράτη, όμορφη και μαζί με άλλες κοπέλες από εδώ πήγαν να βγάλουν φωτογραφίες στην Άγιο τον Καρίτσι. Ναι. Εκεί ήταν ένα φωτογραφείο. Είχαν ήδη μπει οι Γερμανοί στην Αθήνα και ο πατέρας μου ήταν αξιωματικός του γερμανικού ναυτικού και περιφερόταν εκεί. Που σε ξέρω τόσο λίγο, εσένα π' αγαπώ τόσο πολύ. Για πες μου πριν να σε βρει το πρωί. Η νεαρή Μαργαρίτα βγάζει τις φωτογραφίες και περιμένει μία εβδομάδα για να εμφανιστούν. Εσένα που σε ξέρω τόσο λίγο,
Εσένα αγαπώ τόσο πολύ. Για πες μου θες να μείνω ή να φύγω. Για πες μου πριν μας έβγει το πρωί. Πάει σε 8 μέρες να πάρει τις φωτογραφίες η μάνα μου και της λέει ο φωτογράφος, ήρθε ένας από αυτούς τους παλιογερμανούς και τις πήρε. Και μου είπε να του τηλεφωνήσω να σου τις δώσει εκείνος. Να και καταφθάνει ο παλιογερμανός και χυμάει εκείνη να του τις πάρει από τα χέρια, την ακινητοποιεί και της λέει κάτσε στα παγκάκια που υπάρχουν και τώρα. Εκείνος ήξερε αρχαία ελληνικά και κουτσά στραβά καταφέρουν να συνεννοηθούν. Ο Γερμανός κρατά τις φωτογραφίες και για να τις επιστρέψει της δίνει ραντεβού στο ίδιο μέρος την άλλη εβδομάδα. Και ξαναπάει την ίδια ώρα την άλλη εβδομάδα, ξαναγίνεται ο ίδιος αγώνας. Μπας και πάρει τις φωτογραφίες και μας έλεγε η μάνα μου ότι την τρίτη φορά, γιατί την πέδευε με αυτόν τον τρόπο, κατέβαινε με τις φίλες της μαζί για υποστήριξη. Την τρίτη φορά παρακαλούσε να κρατήσει όσο γίνεται πιο πολύ αυτό το παρεδώσε. Της έδωσε τις φωτογραφίες και της είπε αν θέλεις την άλλη εβδομάδα εγώ δεν κρατάω καμία φωτογραφία. Σε παρακαλώ έλα την άλλη εβδομάδα την ίδια ώρα να είναι τόπος συνάντησής μας. Την άλλη εβδομάδα πήγε η μητέρα μου και δεν ξαναγύρισε στα Ναφιώτικα. Έφυγε μαζί του. Είχαν καταλάβει και οι δυο ότι δεν μπορούσαν να μην είναι μαζί. Η Μαργαρίτα και ο Γερμανός γίνονται ζευγάρι και αρχίζουν να ζουν μαζί σε ένα σπίτι στην οδό Ιπποκράτους. Μέσα στην κατοχή γεννιέται πρώτα η αδελφή της Μαρίζας και στη συνέχεια το 1944 και η Μαρίζα. Οι Γερμανοί όμως που έχουν κάνει οικογένειες με Ελληνίδες έχουν πέσει σε δυσμένεια από το γερμανικό στρατό κατοχής. Καθώς τελειώνει ο πόλεμος, η οικογένειά του τον χάνει. Τελειώνει η κατοχή, φεύγουν οι Γερμανοί, εσείς δεν γνωρίζετε τι έχει απογίνει ο πατέρας σας. Στο τέλος ήταν στο κρατητήριο που ήταν κάτω από απέναντι στον Άγιο Διονύση, στο Κολονάκι, στο πειραματικό γυμνάσιο. Από κάτω ήταν τα κρατητήρια το τελευταίο σινιάλο που είχε η μητέρα μου ήταν από εκεί. Όταν μεγαλώνατε εσείς μικρά, γνωρίζατε το πατέρα σας ήταν ο Γερμανός αυτό? Εγώ ήμουνα 10 μηνών στην οπισθοχώρηση. Έχω τη χαρά να με έχει ταχταρίσει στα χέρια του. Σιγά σιγά το καταλάβαμε πολύ καλά ότι ήμασταν παιδιά Γερμανού αξιωματικού. Η Μαργαρίτα μετά την κατοχή, για να προστατέψει τις δύο της κόρες με τα κατάξανθα μαλλιά, επιστρέφει πάλι στα Αναφιώτικα. Μας έφερε εδώ στα Αναφιώτικα που υπήρχαν άνθρωποι από το χωριό μας και αισθανθήκαμε πολύ αγάπη και προστασία εδώ. Στη
Στη συνέχεια όμως η μητέρα της δεν μπορεί να συντηρήσει τα δύο κορίτσια. Μπαίνει να δουλέψει σε αυτό το σπίτι στο 17 της Διονυσίου Αεροπαγήτου. Οι κοπέλες από τα νησιά εργαζόντουσαν σε σπίτια. Και εκείνη όταν ήρθε στην Αθήνα χρειάστηκε έτσι να μπει βοηθός στο σπίτι. Και μπήκαμε σε ένα ίδρυμα που δεν είχε δυνατότητες να μας στεγάσει τόσα παιδιά που μαζεύτηκαν του πολέμου. Και έτσι έκλεισαν ένα υπόστεγο στο Δρομοκαΐτιο, στο Δαφνί, και εκεί φιλοξενηθήκαμε για κάποια χρόνια. Η Μαρίζα Κοχ δεν θέλει να αναφερθεί στα δύσκολα χρόνια που η ίδια και οι αδελφοί της πέρασαν στο Δαφνί. Η μητέρα της δουλεύει στο σπίτι και με πολλές στερήσεις προσπαθεί κάθε Σαββατοκύριακο να τους πάει φαγητό και ρούχα. Η Μαρίζα από μικρή βρίσκει διέξοδο στη μουσική. Από το Ίδρυμα Κόμμα αρχίζει να τραγουδά. Μεγαλώνοντας θα κάνει μεγάλη καριέρα ως μουσικός και τραγουδίστρια. Θα συνεργαστεί με τους μεγαλύτερους Έλληνες μουσικούς και θα εμφανιστεί στα καλύτερα θέατρα και φεστιβάλ του κόσμου. Κάποια στιγμή θα ζητήσει από τη μητέρα της να πάρει το πραγματικό όνομα του Γερμανού πατέρα της. Πώς ήταν το όνομα του πατέρα σας? Βίλις Κοχ. Βίλις Κοχ. Εσείς πότε αποφασίσατε και γιατί να πάρετε το όνομα Κοχ? Ήταν το πιο τολμηρό πράγμα που έκανα. Ήταν τόσο φιλέλληνος, τόσο τρυφερός, τόσο άξιζε να... τα παιδιά που μείναν πίσω να τον θυμούνται. Θα μεταλάβω με νερό θαλασσινό στο αλάτι συναγμένο απ' το κορμί σου, σε τάση αρχαίο παγιρένιο αλγερινό. Η Μαρίζα Κοχ θα κάνει μεγάλη καριέρα φέροντας το μικρό όνομα της Γερμανίδας γιαγιάς και το επίθετο του Γερμανού πατέρα της. Αναγνωρίζοντας τον αγώνα και τη δύναμη που έδειξε η μητέρα της μετά τον πόλεμο για να της αναθρέψει, κάποια μέρα αποφασίζει να της κάνει ένα δώρο. Κάποτε, όταν μεγαλώσαμε, πέρασαν τα χρόνια και όταν η μανούλα μου ήταν πια πολύ μεγάλη στην ηλικία, πριν λίγα χρόνια από τώρα, όταν εγώ έκανα περιοδίες σε όλο τον κόσμο, μαθαίνω ότι πουλιόταν ένα ιατρείο που υπήρχε σε αυτό το σπίτι, στο 17. Και μιλάω με τον άνθρωπο που έβγαινε στη σύνταξη, ένα γιατρό και το πουλούσε, και κάπως με θυμόταν και του λέω, θα κάνεις υπομονή μια εβδομάδα, να μην το δώσεις αλλού. Σκουριά πυρόχρωμη στις μήνες του Σινά. Η Κοχ, για να μπορέσει να αγοράσει στη μαμά της το σπίτι στο οποίο δούλευε, πουλά ένα σπίτι στη Σαντορίνη, τα πουλά όλα. Ό,τι είχα και δεν είχα, χρεώνομαι 3 περιοδίες και παίρνω αυτό. Και παίρνω τη μανούλα μου μια μέρα και της λέω, έλα να πάμε βόλτα στο δρόμο που ξέρουμε καλά. Την πηγαίνω και φτάνοντας εκεί της δίνω το κλειδί, της λέω, άνοιξε τώρα, να μπούμε μέσα. Που θα έρχεσαι απ' τη Βαβυλώνα, που πας στο μάτι του κυκλώνα, πια να αγαπάς κάποια τσιγκάνα, πώς τη λένε Φάτα Μοργάνα.
Σκουριά πυρόχρωμη στις μήνες του Σινά, οι κάβες της Γερακινής και το στρατώνει, το επίχρησμα η Άγια Σκουριά που μας γεννά, μας τρέφει, τρέφεται από μας και μας σκοτώνει. Που θέρχεσαι απ' τη Βαβυλώνα, που πας στο μάτι του κυκλώνα, πια να αγαπάς κάποια τσιγκάνα, πώς τη λένε Φάτα Μοργάνα.